Θέμη, να βάλω ένα σκουλαρίκι στο φρύδι μου. Άλλη ερώτηση. Θέμη, αν κάνω ένα τατού στο λαιμό, θα δείχνω περισσότερο κακό παιδί και θα αποβάλω από πάνω μου αυτό το καλό παιδί που φαίνομαι? Αυτές είναι μερικές από τις ερωτήσεις που λαμβάνω πολύ συχνά και γι' αυτό πήρα την απόφαση να κάνω αυτό το βίντεο. Είμαι ο Θέμης από το Men of Style και σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τατού και για piercing. Αρχικά θα ξεκινήσω αν πρέπει να κάνεις τατού ή αν πρέπει να κάνεις piercing. Δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι ιδιαίτερο στον εαυτό σου και να τον διακοσμήσεις περισσότερο από αυτό που εσύ θέλεις, μόνο και μόνο για να δείχνεις κάτι διαφορετικό. Αν σου αρέσει, με λίγα λόγια, αν σε εκφράζει, καλό είναι να κάνεις. Αν δεν σου αρέσει, καλό είναι να μην κάνεις. Αυτό είναι το λογικό. Όμως είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος στην εφηβεία μου είχα αρκετά piercing και είχα αρκετά σκουλαρίκια, πρέπει να είχα 16 με 17 και για μερικούς αυτό ήταν αποθετικό. Η αλήθεια είναι ότι δεν με ένοιαζε, όπως και δεν με νοιάζει ακόμα και τώρα. Αφού περάσαν μερικά χρόνια και χρειάστηκε να πάω φαντάρος, τελικά τα έβγαλα και συνήθισα σε αυτό. Συν ότι χρειαζόταν μια ρουτίνα περιποίησης και υγιεινής, αφού καταλαβαίνεις ότι αν έχεις ένα piercing χρειάζεται να το καθαρίζεις και να μην μαζεύει μικρόβια και βρωμιές. Οπότε τελικά σήμερα δεν φοράω τα περισσότερα από αυτά, φοράω μόνο 2 στις στυλές μου, είναι κομμάτι της προσωπικότητάς μου και μου αρέσει, γι' αυτό το λόγο τα φοράω. Και αυτός είναι και ο λόγος για να το κάνεις και εσύ, μόνο αν σου αρέσει και σε εκφράζει. Θα τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Μιλώντας για piercing, αν θέλεις να κάνεις και δεν είσαι σίγουρος, η αλήθεια είναι ότι δεν έχει και τόσο μεγάλο κόστος αισθητικά. Μπορείς να δοκιμάσεις το piercing που θέλεις στο σημείο που θέλεις και τελικά αν δεν σου αρέσει, το βγάζεις και απλά θα σου αφήσει ένα πολύ μικρό σημάδι. Δεν είναι και κάτι τόσο φοβερό για εσένα. Τώρα πάμε στα τατού, που είναι λίγο πιο ιδιαίτερη κατηγορία και ο λόγος είναι ότι είναι κάτι μόνιμο. Και θα συμφωνήσω με αυτό. Πρέπει να είσαι σίγουρος για να κάνεις ένα τατού. Αν και πλέον στις μέρες μας υπάρχουν άνθρωποι που αφαιρούν τα τατού με πολύ ωραίο αποτέλεσμα, όμως σίγουρα δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι το οποίο μετά θα το βγάλεις και θα μπει σε μια άλλη διαδικασία που θα είναι πιο πολύπλοκη για εσένα. Η καλύτερη απόφαση που μπορείς να πάρεις είναι να δεις αν πραγματικά σου αρέσει, αν σε εκφράζει, αν σου ταιριάζει. Τώρα, αν θέλεις να κάνεις ένα τατού και δεν ξέρεις ποιο σημείο είναι καλύτερο για εσένα ή δεν έχεις βρει το κατάλληλο σχέδιο, το καλύτερο που μπορείς να κάνεις είναι να πας σε έναν ειδικό για να σε κατευθύνει. Καταλαβαίνεις ότι ένας επαγγελματίας που ασχολείται μόνο με αυτό καθημερινά όλη την ημέρα μπορεί να έχει μια καλύτερη άποψη για εσένα, όμως θα σου δώσει την άποψή του, θα σου πει τη γνώμη του, αλλά η τελική απόφαση είναι δική σου γιατί εσύ δεν το έχεις πάνω σου για μία ζωή. Αυτό που δεν χρειάζεται σε καμία περίπτωση να κάνεις είναι να κάνεις τατού για τους υπόλοιπους. Γνωρίζω 2 κατηγορίες ανθρώπων που έχουν τατού. Η πρώτη κατηγορία είναι οι άνθρωποι που πραγματικά τα γουστάρουν, ίσως να έχουν λίγο περισσότερα τατού από τους υπόλοιπους, αλλά από τη στιγμή που τους αρέσει, το υποστηρίζουν, τους εκφράζει και ζουν με αυτό πολύ ωραία και πολύ ευχάριστα. Και υπάρχει και κατηγορία ανθρώπων που ίσως είναι λίγο πιο διστακτικοί, δεν είναι τόσο σίγουροι για το αν θέλουν να κάνουν τατού, φοβούνται λίγο τι θα πει ο κόσμος, φοβούνται τι θα πει το περιβάλλον, η οικογένεια, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να βγάζει μια αναποφασιστικότητα. Οπότε όταν κάνει ένα τατού αναγκάζεται να ζήσει με αυτό και αναγκάζεται να το υποστηρίξει. Αλλά όπως σου λέω, είναι ότι αναγκάζεται. Οπότε αν δεν είσαι σίγουρος, μην μπεις ποτέ στη δεύτερη κατηγορία ανθρώπων. Καλύτερα όμως να αποφασίσεις με σιγουριά αν τελικά σε εκφράζει ή όχι. Αυτό που πρέπει να κάνεις, είτε θα διαλέξεις να κάνεις piercing ή τατού, αν είναι να κάνεις εν τέλει, είναι να κάνεις μία έρευνα και να βρεις έναν πολύ ωραίο καλλιτέχνη. Καταλαβαίνεις ότι και τα piercing και τα τατού στις μέρες μας είναι τρόπος καλλιτεχνικής έκφρασης. Δεν είναι για μία μερίδα ανθρώπων που απλά στιγματίζονται γιατί κάναν κάτι διαφορετικό. Και θα βρεις πάρα πολλούς καλλιτέχνες σε πολύ καλό επίπεδο. Όμως φρόντισε να πληρούν τις συνθήκες υγιεινής. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν θέλεις τώρα να κάνεις ένα piercing και ένα τατού και να έχεις πριξίματα, ουλές, να αρχίζει να παραμορφώνεται και τελικά να τρέχεις για να πάρεις αντιβιωτικά και να επαναφέρεις την προηγούμενη κατάσταση στο δέρμα σου ή στο σώμα σου. Κλείνοντας, θέλω να σου πω ότι είμαστε στο 2018 και τα 2 θέματα που συζητήσαμε είναι σε έξαρση, δηλαδή είναι της μόδας. Αυτό που θέλω να κάνεις είναι να το σκεφτείς καλά και να αποφασίσεις ότι τελικά σε εκφράζει αυτό που θα κάνεις. Ήμουν ο Θέμης από το Men of Style και μέχρι την επόμενη φορά, γεια χαρά!